Είμαστε ο Κωνσταντίνος, η Εύη και ο Περικλής Γαβάνα. Είμαστε όλοι μαζί στη σκηνή γιατί σε όλη την επιχείρηση είναι παντού μαζί μας ο Περικλής, όπως το ξέρετε για τους νέοι. Και γενικά τη δουλεύουμε απλά, οικογενειακά και όλα καλά. Επειδή είμαι αγχωμένη, θα σας τα πει τα υπόλοιπα ο Κωνσταντίνος. Εμείς έχουμε πάρα πολύ δύσκολο πρόγραμμα. Ο Περικλάκος, παρόλο που θεωρείται, πάρα πολλοί κόσμος θεωρεί ότι είναι εύκολο παιδί, εξαρτάται περισσότερο από εμάς. Πάρα πολλοί, ας πούμε, βρίσκουν πρόφαση τα παιδιά τους, ή τα οικογενειακά τους προβλήματα, ή τα οικονομικά τους. Όλα αυτά εμείς τα έχουμε εδώ μεταξύ. Παρ' όλα αυτά δεν στάθηκαν εμπόδιο να μπορέσουμε μαζί με την Εύη να οργανωθούμε, να συντονιστούμε και να πάμε να κάνουμε τη δουλειά. Είναι πάρα πολύ σημαντικό με τον σύντροφό μας να μπορέσουμε να φτιάξουμε το πρόγραμμα έτσι ώστε και μία ώρα την ημέρα να μπορούμε να δίνουμε την ιδέα. Εμείς γίναμε Ζαφύρια μόνο με μία ώρα την ημέρα, με ένα πλάνο την ημέρα. Όταν δεν μπορούσαμε να κάνουμε ένα, προσπαθούσαμε να κάνουμε δύο την επόμενη μέρα. Και τη Δευτέρα που ήταν το σεμινάριο και την Κυριακή που παίρναμε ρεπό, δηλαδή σχεδόν με μία ώρα πενθήμερο, γίναμε Ζαφύρια. Άρα είναι φυσιολογικό να νιώθω ότι όλοι εδώ μέσα μπορούμε να το κάνουμε και την επόμενη φορά θα χαρώ πάρα πολύ να σας δω στη σκηνή να αναγνωστείτε.